Εκεί, κλείσαμε το live. Θα με κάνεις report. Κλείστο μου. Θα καταλάβεις. Γιατί νεύρα? Με βλέπετε να έχω νεύρα. Δεν θα με δείτε ποτέ να έχω νεύρα. Αν στο πρώτο ραντεβού σου ζητήσει όλος πίπα, το θεωρείς αγένεια? Ναι. Πού την είδες την καλημέρα κι εσύ? Δεν βλέπεις τι γράφουνε? Ρε, δεν γίνεται να έχετε τόσο πρόβλημα. Δεν γίνεται να είστε τόσο για τον Μπούτσο, δεν γίνεται. Βασικά γίνεται, γιατί το βλέπω, αλλά τέλος πάντων. Περαστικά σας, ξέρω εγώ. Στα αρχίδια μου σχετικά αν με θεωρείς όμορφη. Και σχετικά και μη σχετικά, να σου πω την αλήθεια. Η Σώσα τι είναι, τραβέλη? Συγγνώμη. Απλά νόμιζα... Αλήθεια, είσαι άντρας? Δεν φαίνεται να ξέρεις. Έτσι όπως μιλάς, καθόλου. Φαίνεται λες ξεγκόμενα. Και ηλίθια κιόλας γκόμενα. Ούψι. Εγώ γιατί σε κάνω έτσι? Δεν έκανα τίποτα. Καλημέρα, καλημέρα. Δεν έγινες καλό παιδί γιατί δεν είσαι καλό παιδί. Και δεν μπορείς να γίνεις. Εγώ προτιμώ να παντρευτείς καμιά κατσίκα εκεί πέρα, να βγάλεις αυτή για φαΐ και να αφήσεις το ίντερνετ ήσυχο, γιατί προκαλείς πρόβλημα. Σάκη, ευχαριστώ. Σάκη, ευχαριστώ. Thank you. Είσαι κούκλα, κορίτσι μου, μην απαντάς σε μαλάκες. Πού κολλάει αυτό? Κι άσχημη να ήμουν, πάλι θα τους έβριζα. Και κανονικό σκουπίδι να ήμουν, πάλι θα τους έβριζα. Καλημέρα και να έχεις μια όμορφη μέρα, αλλά και η ασχήμια έχει την ομορφιά της. Καλημέρα. Βασικά η ομορφιά είναι τελείως υποκειμενική. Δεν πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι άσχημοι εξωτερικά.
Πιστεύω ότι υπάρχουν απλά ηλίθιοι άνθρωποι γενικά. Λοιπόν, αφήστε, τι λέει αυτός, αφήστε τις μαλακίες και βγάλετε όλοι 3 μεγάλα. Να τα κάνεις τι? 3 μεγάλα χαρτάκια, τι να τα κάνεις? Όχι, δεν βάζω παράθυρα με κανέναν. Δεν θέλω να μιλήσω με κανέναν. Αυτό που φοράς είναι από την Βικτωριανή εποχή. Τι μαλακίες ακούω, ρε μαλάκα, βρε. Σοβαρά. Δεν ξέρω τι ήμουνα στην προηγούμενη μου ζωή. Και τα τραβάω όλα αυτά. Καφέ. Χελώνα δεν ήμουνα σίγουρα. Εντάξει, τουλάχιστον εγώ ήμουν ζω στην προηγούμενη μου ζωή, εσύ είσαι τώρα. Άκου εκεί. Και γιατί χελώνα? Όχι το μωρέ. Άχου το μωρέ. Εγώ πετάω κακίες. Ντροπή. Γεια σου Θεοφάνη. Ντροπή. Ευχαριστώ. Μπορώ για την επόμενη μισή ώρα να μην ακούσω ούτε μία μαλακιά. Υπάρχει τέτοια περίπτωση? Τι λέτε? Κάνε όσα προφίλ θέλεις, γλυκούλη. Όσα προφίλ θες. Όχι μπορεί, είμαι σίγουρη. Είμαι 100% σίγουρη. Αλλά θα ξανακάνει και άλλο προφίλ, οπότε περιμένω να μπει από το καινούργιο να με βρήσει.